Απλά να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με όσα ξεκάθαρα εξήγησε η Αλεξάνδρα Ιαταλίδου. Αλλά θέλω να σας πω και τρία πράγματα τα οποία ίσως να μην έχετε υπόψη σας. Όταν είσαι σε ένα πανεπιστήμιο καθηγητής και να ξεκινήσεις να κάνεις ένα πρόγραμμα τούτα που ακούετε, τούτα που θέλετε να ρυθμίσετε, να περιορίσετε, να ξέρετε ότι δεν είναι εύκολο πράγμα. Ξεκινάς και βρίσκεις συνεργάτες σε άλλες χώρες, άλλα πανεπιστήμια. Πρέπει να κάνεις δίκτυο. Πρέπει να ξέρεις κόσμο. Πρέπει να βρεις το θέμα. Πρέπει να κάτσεις ένα top pin να το γράψεις, την πρόταση σου που να υποβάλεις. Το κάνεις μια φορά να αποτυχάνεις. Το κάνεις δυο φορές να αποτυχάνεις. Το κάνεις τρεις φορές να αποτυχάνεις. Το κάνεις την τέταρτη φορά να καταφέρνεις τα. Και τι κατάφερες. Έφερες κάμποσα εκατομμύρια στη χώρα σου. Έδωκες δουλειές σε κάμποσον κόσμο ο οποίος κάνει και δουλεύει μαζί σου τη δουλειά. Φέρνεις τεχνογνωσία στον τόπο, βελτιώνεις το επίπεδο των μαθημάτων και πετυχαίνεις πράγματα που δεν υπάρχει άλλος τρόπος να το κάνεις. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να κάνεις τούτη την επιτυχία. Τούτα ούλα τα λεφτά, τούτη ούλη τη γνώση. Κάνει κόσμος τα δοκτοράτα του. Διούμε δουλειά σε κόσμο. Πραγματικά δουλειά που διαρκεί και μερικά χρόνια όσα πάει το project. Δεν γίνεται να ακούω τούτα τα πράγματα μες στη Βουλή. Δηλαδή πραγματικά δεν γίνεται να ξεχάνουμε τούτα ούλα τα ωφέλη. Και ακούω τις ιστορίες. Να σας πω ότι εγώ ήμουν πρόεδρος της Τεχνικής Επιτροπής του Συμβουλίου Προσφορών και μπορώ να σας απαριθμίσω πιο πολλές ατασθαλίες του Πανεπιστημίου Κύπρου και άλλων υπηρεσιών. Όσες θέλετε, μπορώ να μιλώ για ώρες. Τούτο σημαίνει ότι έχω πρόβλημα με το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Εάν υπάρχουν ορισμένα άτομα τα οποία έχουν μια διαχείριση κακή, δεν έχω κανένα πρόβλημα, είμαι μαζί σας να βρούμε λύση. Αλλά τούτα που ακούμε σήμερα είναι πραγματικά απαράδεκτα. Και δεν πρέπει να συγχύζεται τη δουλειά της διοίκησης με τη δουλειά των ακαδημαϊκών. Άλλο πράγμα είναι ένας ακαδημαϊκός, άλλο πράγμα είναι της διοίκησης. Μπορεί να είσαι ακαδημαϊκός 10 χρόνια, και να μένεις μπροστά σου ένα πλάσμα της διοίκησης. Ευχαριστώ, Πρόεδρε.